ξημερώνει. Θα ξημερώσει όπου να είναι. Και πάμε Βαρδούσια. Πάμε όπου τύχει. Και Κόκκινο και Αορτίνα και Γραμμένη Οξιά. Γραμμένη Οξιά. Άγραφη θα γίνει. Όχι, πρώτη. Πρώτη Φλεβάρι. 30 Φλεβάρι δεν έχει. 30 δεν έχει, αλλά πρώτη είναι. Με 28-29 πάει. Παραπάνω. Δεν πάει. Τι. Το τηλέφωνο. Δεν σου είπα το τηλέφωνο να πάω μέσα να το πάρω. ζυγιστούμε, τι ήρθες και μετά. Κόλλα μου καλά. Καλά εσύ. Έχουμε ξεκινήσει από τον Ασπρόπυργο, δεν έχουμε φτάσει ακόμα Λιβαδιά και έχουμε κάνει 7 στάσεις. Έχουμε πει 50 ανέκδοτα, 7 ιστορίες
Άντε να φύγουμε! Έλα! Όχι, άγιε, εδώ! Λοιπόν, έχει λίγο κρύο και πολύ πούσι. Πούσι. Πάμε προς Ikea για να πιούμε ένα καφεδάκι, γιατί έχουμε πιει μόνο 4, και πάμε να ανεβούμε το βουνό. Φτάσαμε και στη Λιβαδιά. Στρίψτε δεξιά. Στη συνέχεια, στρίψτε αριστερά. Πάμε να δούμε τις πηγές, να φτιάξουμε το προγραμματάκι μας, το οποίο είναι μεγαλούτσικο σήμερα. Βαρδούσια, Κόκκινο, Αρτοτίνα, Οξιά, Μποντιλιάρισμα. Για πάμε ρε! Λιβάδια, εσένα έχω στην καρδιά. Πηγές κρυάς. Και εδώ εκεί ο Κάκουρας, Λιβαδιά 7. Τι 7 ρε? Πάω να δω το Γιάνναρο. Ο Πίλαρος. Ο Πίλαρος! Πίλαρε! Πίλαρε! Ο φωτογράφος μας. Η αγάπη μας. Μου τη γάμισες να ξέρεις σίγουρα. Ποιος, τι? Ωραία, βρέσε εδώ. Ομορφιές. Κοίτα εδώ νερό. Γαραγαραρό. Ζεστό. Λοιπόν, το ταξίδι αυτό είναι γύρω στα 700 χιλιόμετρα. Ναι. Έχουμε ξεκινήσει από τις 7 παρά, έχει πάει 10 και είμαστε ακόμα Λιβαδιά. 100 χιλιόμετρα να κάνουμε την ημέρα. Μου φαίνεται στην Ιταία θα κάτσουμε, θα φάμε και γυρίσουμε πίσω. Το καλό ταξίδι είναι 20 χιλιόμετρα τη μέρα. Αυτό είναι. Βαριά. Για πάμε! Βουνό ερχόμαστε. Στρίψτε δεξιά. Say it hurts to live this way. I don't mind the pain, and I like to feel the shame of it. Λοιπόν, φορτώσαμε γκαζολίνα και είμαστε έτοιμοι για καφεδούμπα. Λοιπόν, στην αγαπημένη ιδέα, η στάση μας για να φτιάξουμε το πλάνο μας. Εδώ θα πιούμε καφέ. Καφέ ελληνικό. Ναι, καφέ φεύγει. Είμαστε του καφέ εμείς. Εδώ, καφενείο, Classic Time. Το όνομά σου? Σπύρος. Γεια σου κύριε Σπύρο. Σε αυτό μιλάτε, σε αυτό το κάνανε τα μάτια αυτά. Αυτός είναι ο Γιάννης. Αλλά δεν έχει ήλιο. Έχει πεπόνια. Πεπόνια. Πού είναι? Εγώ είμαι Σαντορινιός. Κρήτη κάτω, Ελιές. Λοιπόν, πάμε τη βολτούλα μας στα Βαρδούσια τώρα, εντάξει. Γραμμένη οξιά. Έτοιμος ο καφές. Και πάμε όπως του Γιάννη. Χριστό. Η μαγική συνταγή. Μηχανή. Καλό καιρό και καλή παρέα, φίλε. Και Βαρδούσια. Νιάου.
Βρισκόμαστε στην ηλιόλουστη Ιταία. Τώρα που έβαλες και το πρόσωπό σου μέσα θα χαλάσει η φωτογραφία. Το ξέρω. Ωραία. Ωραία. Αποσύρωμαι. Πάμε να πάρουμε τα βουνά. Τα βουνά. Τα Είμαστε και τα βουνά. Είμαστε. Βασίλη, ανέρδοτο λέει πάλι. Ο δρόμος είναι το Πλάσε και το Κυρλάντε είναι χώμα. Παρακαλώ κύριε μου. Ανέρδοτο λες. Πάρα πολύ ωραία. Ναι. Ναι. Φτιάξε μαλλί. Το τι να φτιάξω, δεν γίνεται. Φτιάξε μαλλί. Φτιάξε μαλλί. Φτιάξε μαλλί. Τη χωρίστρα. Του χάλασε η χωρίστρα. Του είπα ότι αυτό που έχει και πίνει νερό με τόσες στάσεις που θέλει για κατούριμα να το χρησιμοποιεί για καθετήρα. Ναι ρε φίλε, πολύ κακό είναι. Πού βρέθηκες εσύ εδώ? Πώς και όρθιος. Πού βρέθηκες εδώ? Γεια σου Μόρνο. Ο Μόρνος νεράκι λίγο. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Κάτσε να βάλουμε τα γυαλάκια σωστά. Και πάμε χωριό Κόκκινο. Ανεβαίνουμε Βαρδούσια. Θα περάσουμε από τη βουνοκορφή να τη δούμε το Κόρακα. Αρτοτίνα, το 21ο καφεδάκι εκεί. Και μετά θα δούμε το υπέροχο Βάσο. Για πάμε!
Καμεργιζόμαστε. Πώς λέει χαιρετιόμαστε. Φέρτε ένα ζωγράφο να ζωγραφίσει. Πάρε εδώ σύννεφο. Πάρε εδώ την ίτη. Πάρε το λιδωρίκι απέναντι. Πάρε και το μόρνο. Ρούχλα, ρούχλα! Στο χωριόν κόκκινο. Γεια σου κόκκινο. To be continue. Πενταγή. Let's go. Πλατεία Αρτοτίνας. Πλάτανος. Καλός πλάτανος. Πήγαμε το καφεδάκι μας και πάμε προς Γραμμένη Οξιά. Κι αν περνάει θα περάσουμε. Κόρακα. Κόρακα στο άστρωμα τη βγάζει. Συνεχίζουμε. Πάμε να δούμε τι θα δούμε. Μια ταβέρνα ωραία είχε. Έκλεισε. Η πλατεία Πλάτανος. Πάμε Νίκο!
έχει τις γραμμένες οξιάς, ναι. 23 Σεπτεμβρίου 1828. Πόλεμος αυτή, πόλεμος και εμείς σήμερα. Μες στα χιόνια είσαι, μες στα χιόνια! Αντβεντζουράς! Μπορούσε να ήταν και μόνο άσφαλτος. Γίναν τα GS αληθινά. Γίναν τα GS. Εδώ είσαι, Γιαννάκη μου. Εδώ είσαι. Που το αλήθεις κάθε μέρα με κρέμες Νιβαία. Για δάμος αναπλάγια. Έχω να σας πω ένα καλό νέο. Έχει άλλα 7 χιλιόμετρα χώμα. Πώς? Άλλα 7 χιλιόμετρα. Λοιπόν, η κατάσταση είναι σούπερ. Φέρτε ζωγράφους να ζωγραφίσουν. Κοίτα εδώ να δεις. Κοίτα εδώ να δεις. Περνάς από μέσα έτσι. Τάκ. Τι ζούμε. Ούτε στην Νορβηγία δεν είναι έτσι. Τώρα θα πούμε και τα καλά μεσοδάσος. Το νοτιότερο χερσαίο δάσος οξιάς της Ευρώπης. Γιατί από ό,τι άκουσα έχει και Σικελία ένα, αλλά δεν είναι μισή αυτή. Η αλήθεια είναι, περίμενα πιο πολύ πρόβλημα στο θέμα στροφών, με λάσπες και τέτοια, αλλά ήταν βατό. Λοιπόν, πάω να κουμπίσω το όνομά μου. Β' Δέλτα. Το δες.
σε large. Βλέπετε το large. Τώρα ναι, Έτσι. αλλάξαμε Έκανε και το γυαλί, χωματάκι βλεπόμαστε. του σήμερα. Θα μας το Λασκούλια. παίζει για παστράνα από αύριο. Θα μας ψάχνει να πούμε με τον Μπίλι. Πάμε στο πάνω χελμό. Με προκάλατόση. χελμός βέβαια. Χελμός είναι και στα Αμέρικα. Λιανοκλάδης. Στείλ το. Το βλέπουμε δηλαδή μόνο λιλί. Έτσι. Λοιπόν, αναμένουμε τη γίδα, αλλά αργεί. Τι έχουμε εδώ? Μάσα. Ήρθε! Γεια σου μεγάλε! Βραδιάσαμε πάλι, βραδιάσαμε. Τώρα μπαίνουμε πάλι στην εθνική. Περίμενα να σου δώσω Μαυρίλα, πανάκι. δεν μπορούμε. Άντε! Coffee time, Olympus Plaza. Γεια σου.